Σήμερα θα σας κάνουμε ένα φαγητό που ήθελα από πολύ καιρό να το κάνω, πάρα πολύ καιρό. Μοσχάρι με φασόλια ξερά στο φούρνο. Ήρθε η ώρα. Αργομαγειρεμένο, ήρθε η ώρα. Κάτσε να πάω εγώ να κάνω τσιμπουράκι. Όχι, δεν έχει τσιμπουράκια. Τι, Θα πιούμε και σήμερα, θα πιούμε και αύριο, γιατί αύριο θα το μαγειρέψουμε. και τι θα μας πειράξει. Καλά, θα το πιούμε για ένα δεύτερο τσιμπουράκι. Πάγεται τσιμπουράκια. Έγινε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα 1 κιλό κρέας μοσχαρίσιο ελιά. Και είναι κομμένο σε αυτό το μέγεθος περίπου που το βλέπετε. Εδώ έχουμε μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για μοσχάρι. 40 γραμμάρια σε 100 γραμμάρια σε 100 ml νερό. Το ρίχνουμε μέσα για να διαλυθεί στο νερό το μείγμα. Και με αυτό θα μαρινάρουμε το κρέας. Έτσι θα του δώσουμε γεύση, θα το νοστιμήσουμε σε βάθος. Θα γίνει ακόμα πιο μαλακό, πιο τρυφερό. Θα μαγειρευτεί πιο καλά. Και αύριο θα σας δείξουμε τη συνέχεια, γιατί σήμερα θα το μαρινάρουμε. Θα βάλουμε τα φασόλια σε χλιαρό νερό να μουλιάσουνε. Θα βάλετε νερό ίσα που να τα σκεπάζει λίγο παραπάνω, 1-2 δάχτυλα πάνω από τα φασόλια να είναι το νερό για να μουλιάσουν. Στα όρθια. Λοιπόν, θα συμπληρώσω λίγο νερό ακόμα, γιατί τώρα ίσα τα σκεπάζει. Είναι μισό κιλό τα φασόλια, τα μικρά τα φασόλια που είναι στο σούπερ μάρκετ. Περιχύνουμε το κρέας με τη μαρινάδα και ανακατεύουμε καλά να απορροφηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο. Σε 2-3 λεπτά θα έχει απορροφηθεί όλη η μαρινάδα, όλα τα υγρά της μαρινάδας θα έχουν απορροφηθεί. Θα το αφήσουμε, είπαμε, να μαριναριστεί όλο το βράδυ, όλη τη μέρα σήμερα και το βράδυ, και θα το φτιάξουμε αύριο. Οπότε ένα γύρο για τσίπουρα θα έχουμε σήμερα, μιας και μαζευτήκαμε εδώ πέρα, και ένα αύριο κατά την ώρα του ψησίματος. Γιατί θέλει να μαγειρευτεί 2,5 με 3 ώρες. Αργό μαγείρεμα στο φούρνο. Μαγειρεύουμε στους φούρνους Φοντάνα, τους οποίους τους αντιπροσωπεύουμε εδώ στην Ελλάδα. Είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες παραγωγής ξυλόφουρνων στην Ιταλία. Μας αρέσει το design και η λειτουργικότητα των φούρνων. Ταιριάζουν σε ένα σπίτι μοντέρνο και φυσικά έχουν τις ευκολίες τους. Θα σας δείξουμε αρκετές συνταγές ακόμα. Εδώ βλέπετε πόσα υγρά ήταν στην αρχή και πόσα έμειναν τώρα. Λίγο μασάζ ακόμα και θα απορροφηθούν και τα υπόλοιπα. Έτσι, εδώ σε αυτό το στάδιο τώρα μπορούμε να προσθέσουμε και 25 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Λάδι θα βάλουμε και άλλο στο φαγητό αύριο. Θα σας δείξω τι άλλο θα βάλουμε στην κατσαρόλα αύριο. Σήμερα θα το αφήσουμε στο ψυγείο να μαριναριστεί και αύριο η συνέχεια. Λοιπόν, ενώ ο φούρνος μας προθερμαίνεται ακόμα, έχω λίγη ώρα που τον άναψα, πάμε να συνθέσουμε το φαγητό, να το έχουμε έτοιμο, και όταν θα ετοιμαστεί ο φούρνος φουρνίζουμε και πάμε για τα τσίπουρα μετά. Λοιπόν, έχουμε μαρινάρει από την προηγούμενη μέρα το μοσχάρι μας με μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για μοσχάρι. Εδώ μουλιάσαμε τα φασόλια, έχουν πιει σχεδόν όλο το νερό. Μέσα στα φασόλια τώρα θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια κρεμμύδι κομμένο σε φέτες και 150 γραμμάρια καρότο, και αυτό κομμένο σε φέτες, σε ροδέλες. Λοιπόν, τα ανακατεύουμε να πάνε παντού. Εδώ μέσα θα προσθέσουμε την ντομάτα. Η ντομάτα είναι 400 γραμμάρια. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε και νερό να σκεπάζει λίγο τα φασόλια. Ανακατεύουμε να πάει ομοιόμορφο πατού η ντομάτα. Εδώ τώρα θα ρίξω 20 γραμμάρια ζωμό μοσχάρι Grill Philosophy. Είναι ένας εξαιρετικός ζωμός με άρωμα μοσχάρι. Δεν έχει καθόλου γλουταμινικά και χημικά πρόσθετα. Είναι εκχύλισμα ζωμού
με αρώματα που έχουμε προσθέσει εμείς για να του δώσουμε απίστευτη γεύση φυσικού ζωμού. Μία πρέζα ή αλλιώς μισό γραμμάριο κίμινο τριμμένο και μία πρέζα ή αλλιώς και εδώ μισό γραμμάριο μοσχοκάριδο τριμμένο. Ανακατεύουμε να πάνε τα μπαχαρικά μας παντού. Ίσως δεν χρειαστεί να προσθέσετε αλάτι, γιατί έχει αρκετό αλάτι ο ζωμός και έχουμε βάλει και αλάτι στο κρέας. Λοιπόν, και τώρα προσθέτουμε και το κρέας. Να πάει και αυτό να βυθιστεί λίγο μέσα στα φασόλια, να μην μείνει από πάνω και μας ξεραθεί με το ψήσιμο, ξεροψηθεί δηλαδή. Θα προσθέσουμε λίγο νερό ακόμα. Θέλουμε να το σκεπάζει, να σκεπάζει το νερό το φαγητό. Και τελευταίο άφησα το ελαιόλαδο. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, 100 ml. Το ρίχνουμε από πάνω. Σκεπάζουμε και περιμένουμε να γίνει ο φούρνος για να φουρνίσουμε. Άι, να κάνεις και εσύ καμιά δουλειά. Κουράστηκες. Άντε να πιούμε κάνα τσιμπουράκι, ήρθε η ώρα. Να πιες. Να πιούμε, τι θα κάνουμε. Ένα στο φαΐ έμεσα, να πιούμε πήγαμε. Μην πιάσεις, μια να λιάζεις. Ξέρους φίλοι, Εσύ είσαι χειρότερος. Άντε, εμείς τα μοιραζόμαστε, άλλος τρώει, άλλος πίνει. Άντε, γεια σας. παιδιά. Είναι μέσα το φαγητό μας. Θα σιγομαγειρευτεί για 3 περίπου ώρες. Οπότε καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Να, πω, χορτάσουμε τσίπο. Γεια μας. Γεια σας. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, το έβγαλα για να το ελέγξω και τώρα καλό είναι έτοιμο το φαγητό, αλλά θέλω να το δώσω μία πινελιά ακόμα. Θα το αδειάσω εδώ, θα το αφήσω ένα μισάωρο ακόμα το λιγότερο μέσα για να σωθεί το ζουμάκι και να πάρει χρωματάκι το κρέας και τα φασόλια μας. Είναι εξαιρετικό, είναι έτοιμο, έχει βράσει, έχει μαγειρευτεί το κρέας και πάμε να το τελειώσουμε για τουλάχιστον μισή ώρα ξεσκέπαστο μέσα στο φούρνο. Ό,τι γίνεται σε ανοιχτό σκεύος, ταψί, έχει καλύτερη γεύση, γιατί θα μείνει με το ζουμάκι του. Λοιπόν, η θερμοκρασία του φούρνου είναι λίγο πάνω από 100 βαθμούς, σιγομαγειρεύεται το φαγητό, αλλά έχουμε και ανυπόμονους. Λέει βγάλ' το, έχει πόση ώρα τώρα. Έχει πόση ώρα. Καλό είναι να το αφήσετε τόσο όσο να μείνει μόνο με το λάδι. Το βλέπετε, επιπλέει το λαδάκι του απάνω. Λοιπόν, ακόμα το φαγητό τσιτσιρίζει που λέμε. Τα πιάτα τι τα έφερες? Τα πιάνει σε σερβίρο. Στο πιάτο θα πάμε. Πού θα φάμε με το τέτοιο εδώ? Αυτό βάλεις εσένα. Έλα. Ορίστε, πάρ' το. Αυτό είναι βυζιά για τσίπρο. Βάλει εδώ. Τα κρυώνεις γρήγορα εδώ πέρα. Καλά, ρίξε με μέσα. Να το διάσω. Βάλει. Να δω, να φάσω, εγώ θα περιμένω. Εγώ θα περιμένω γιατί... Το συνόδο περιμένω. Λοιπόν, να βάλω και εγώ εδώ πέρα. Είναι εξαιρετικό σαν φαγητό. Κάτσε, να με τρώει αυτός εδώ. Τέλεια. Πόσο θα βγάλεις? Εγώ έχω την κουτάλα, εγώ βγάζω όσο θέλω. Το στόφι του μισό. Τέλεια. Τα φασόλια είναι τέλεια στη γεύση.
Έχουν το διακριτικό άρωμα από το κείμενο και από το μοσχοκάριδο που βάλαμε. Κάποιος όμως που δεν γνωρίζει ότι βάλατε αυτά τα δύο μυρωδικά μέσα, πιθανόν να αναρωτιέται τι είναι αυτό που δίνει αυτή τη γεύση στο φαγητό. Και το κρέας έχει γίνει. Φοβερό πάντρεμα. Για να ξέρετε ότι είναι το πιο πλούσιο και το πιο καλό θρεπτικό φαγητό, θα έλεγα, που μπορείτε να κάνετε. Φασόλια, full σε φυτικές πρωτεΐνες, συμπληρώνοντάς τις με λίγο κρέας, έχετε το τέλειο γεύμα, πλήρης ισορροπημένο και με καλά κρέας λιπαρά. να βάλετε δεν πειράζει, δεν μας χαλάει. Εγώ λέω να είναι ισορροπημένο. Εξαιρετικό. Τέλειο. Δεν έχω προβάδισμα με τα καυτά, δεν μπορώ. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Άλλη στην γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Δροσερή. Λοιπόν, καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα με καλή παρέα.